Ξέρεις, το κόμμα στη μέση. Δεν λέω το κόμμα στη μέση από ένα μέρος. Δεν είναι πολύ κλάμα. Για να δεν πάμε ακριβώς πάνω το... Στο έτσι δεν θα κλείσει να το διαβεί. Δεν το στο. Καλύτερα πρέπει να τρώμε στο έτσι. Όχι να πήγαινε πάντα. Είναι που είναι στα λεπτά. Κοίτα, δεν έχει χώρο, θα εξελθεί. Δεν έχει χώρο να κοιμόμαστε. Δεν θα κάνει κάτι όλα αυτά. Δεν θα κάνει κάτι. Καλό είναι, για μένα μου αρέσει. Κάτω ανάπτυξη μπορεί να είναι. Και μόνο αυτό. Και άμα το αφήσουμε στο σπίτι. Ποιο το είσαι στο σπίτι. Καλά. Αυτό εδώ μπορεί να το πει. Μου είναι το βάλουμε αυτό εκεί, λες, τώρα. Αυτό πρέπει να πει από εδώ, μια εικόνα τα προϊόντα της συντονίας, τα κάτσε. Καλά και εδώ θα μου πεις το ίδιο πράγμα. Κάτσε αυτό όπως είναι και θα κοιτήμα. Αυτό εδώ στη γωνία είναι κάπως. Λίγο συγκίνητο, αλλά έτσι. Αυτά είναι ορθοδάτες αυτή, αλλά δεν είναι χρησιμοποιήσει, μπορεί να έχει πόσο τώρα, γιατί κάνει το τέλος. Αυτό είναι δικτύο. Είναι δίκτυο. Yeah. Yeah. Tell me about the house. It's really fucking nice. It's really fucking nice, eh? Yeah. That's outside view. Lovely. Amazing. It's 9th floor. That's a big view. Hotel Hyatt right in front of me. If you look down, that's underground train station. That's another hotel. Travel Inn. That's Hotel Crown Plaza.